Καλησπέρα. Βλέποντας την κυβέρνηση της Συμφοράς να έχει τόσο άμεσα αντανακλαστικά σε μια προσπάθεια μικροπολιτικής αντιπαράθεσης και αλλαγή της ατζέντας βέβαια από τις πυρκαγιές και βγάζοντας ανακοίνωση εναντίον μου, αναρωτιέμαι μήπως ήταν καλύτερο να είχε την ίδια μεσότητα την προηγούμενη εβδομάδα που σχεδόν κάει και η μισή Αττική. Τέλος πάντων, από εκεί και πέρα πάντα σέβομαι και αναγνωρίζω τα σώματα ασφαλείας, το γνωρίζουν και οι ίδιοι σε κατηδίαν συζητήσεις που έχουμε κάνει. Αλλά δεν δέχομαι από κανένα ακροδεξιό τρόλ, κανένα φασιστάκο, από τον οποιονδήποτε να με υποτιμάει, να με προσβάλλει και να με απειλεί εμένα και την οικογένειά μου. Θα απαντάω πάντα στο ίδιο ύφος, δεν αναιρεί η θέση του Ευρωβουλευτή που έχω, τις αξίες μου και την προσωπικότητά μου. Και καλό θα ήταν εκεί στο Μαξίμου να ασχοληθείτε με πιο σοβαρά θέματα. Ο κόσμος καίγεται, πεθαίνει, μένει στο δρόμο και εσείς πετάτε χαρταετόπαλοι.